Φίλες και φίλοι μου, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω. Και τι θα φτιάξουμε σήμερα, εξαιρετικό Μιχάλη? Τούτα τα πιτάκια από χρυσόμυλο, με γέμιση χρυσόμυλου. Είναι χρυσόμυλοπιτάκια ή βερικοκοπιτάκια, όπως να τα πούμε. Εγλωσσοδέτης. Τελικά. Ήρθε η ώρα η καλή και η ευλογημένη. Δεν διαφέρει και πολύ από το μυλοπιτάκι. Οπότε αν έχετε χρυσόμυλα, φτιάξτε τα φίλοι μου και είμαι σίγουρος ότι θα τα απολαύσετε. Πολλά ωραίο να. Αφράτη η ζύμη απ' έξω, σαν μπισκότο, Είναι μπισκότο. σαν να είναι γέμιση με μαρμελάδα. Κάντε τα φίλες μου, ειλικρινά σας λέω, είναι μια απόλαυση. Γραφτείτε και στο κανάλι, δωρεάν, όπως λέει και ο Μιχάλης. Κάντε και ένα like. Βεβαίως. Είναι υπέροχα. Υπέροχα. Έχω φτιάξει μαρμελάδα. Να την αναζητήσετε φίλες μου να την κάνετε. Έχω το γλυκό βερικοκό με την ποικιλία. Είναι τα μπεμπέκο που είναι ειδικά για γλυκό. Και ευχαριστώ τη φίλη μου τη Στέλλα Κονομίδου που κάθε χρόνο έρχεται και μου φέρνει. Και σήμερα θα κάνω τούτα ωραία τα πιτάκια. Τα υλικά μας είναι πολλά απλά. Για τη ζύμη. Για τη ζύμη, θα αρχίσουμε με το αλεύρι. Είναι 300 γραμμάρια αλεύρι φαρίνα 0,0 που δεν έχει διογκωτικό μέσα. Και έτσι έχω βάλει ένα κουταλάκι γεμάτο baking powder. Ήδη το έχω βάλει φίλες μου και το κοσκίνησα για να μην καθυστερούμε. Επίσης θα χρησιμοποιήσω μισό κουταλάκι κανέλα, 2 περίπου γραμμάρια και μία βανίλια. 5 γραμμάρια. Για τη ζύμη μου θέλω και 125 ml είναι κρασί λευκό ξηρό, μισό φλιτζάνι και 125 ml σπορέλαιο, πάλι μισό φλιτζάνι. Αυτά, Μιχάλη μου, είναι τα υλικά για τη ζύμη. Για τη γέμιση, όλα και όλα, εδώ έχω 3 όμορφα μεγάλα χρυσόμυλα. Σε αυτήν τη συνταγή μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ό,τι χρυσομυλάκια έχουμε σπίτι μας. Δεν είναι όπως το γλυκό που σε περιορίζει. Εδώ είναι περίπου 260-270 γραμμάρια με το κουκούτσι. Θέλω για τη γέμιση μία βανίλια, η βανίλια μου 5 γραμμάρια, 2 κουταλιές ζαχαρίτσα, είναι 40 γραμμάρια και επίσης και εδώ την κανελίτσα θέλω ένα κουταλάκι 4 γραμμάρια. Σε όλες τις φάσεις θα χρησιμοποιήσω και την κανέλα φίλες μου. Και από πάνω που θα τελειώσω θα ταραντήσω πρώτα με ανθόνερο ή ροδόσταγμα ό,τι έχετε. Είναι περίπου 30 ml. Και εδώ έχω γεμάτο το δοχείο αυτό με ζάχαρη άχνη. Είναι 80 με 100 γραμμάρια. Έχουμε το πάντα γεμάτο φίλες μου να το χρησιμοποιούμε. Αλλά δεν θα χρησιμοποιηθεί. Θα χρησιμοποιηθεί, αλλά θα κάνουμε τη δουλειά μας και θα ρίξω από πάνω, θα τους ρίξω, βλέπετε, τα εδώ, σας τα δείξα φίλες μου, να τα, θα τους ρίξω και μια πινελιά, εκτός από τη ζάχαρη άχνη, και μια πινελιά κανέλα. Δηλαδή να θέλω και δαμέ καμιά κουταλιά, περίπου 8 γραμμάρια κανέλα. Θα έχουμε κοντά μας την κανέλα, όπως και το αλευράκι φίλες μου που πρέπει να έχουμε έξτρα δίπλα μας. Αν χρειαστεί. Αλλά είναι πολλά ωραία. Ναι, βέβαια. Τούτα έχουν μείνει. Δεν υστερούν από τα μιλοπιτάκια. Ναι. Έχω και συνταγή με πιλοπιτάκια. Μπορείτε να τα δουν και εκείνα. Μια νέα συνταγή, αλλά φανταστική. Να τη δοκιμάσετε και περιμένω σχόλια, φίλες μου. Πρώτα απ' όλα, Μιχάλη μου, πάμε για την εκτέλεση. Θα βάλω το σπορέλαιο μου στη λεκάνη. Θα βάλω και το κρασί. Και το κρασί. Πάει και το κρασί. 125 ml το καθένα. Μπράβο. Ανακατεύω. Δεν χρειάζονται και πολύ να ανακάτεμα. Επίσης, στο αλευράκι μου θα βάλω το ένα φακελάκι. Βανίλια από τώρα. Βανίλια. Ναι, έτσι γλυκό μπορεί να μείνει στο τέλος, έτσι μπορούμε. Θα μπει η βανίλια. Το ένα φακελάκι τώρα. Το ένα φακελάκι. Την κανελίτσα μου, φίλες μου. Καινούρια η κανέλα μας. Θα την ανοίξουμε. Και ένα μπει και μισό κουταλάκι. Εγώ να βάλω με το μάτι, φίλες μου. Περίπου 2 γραμμάρια να πάρει άρωμα το αλευράκι μας. Φίλες μου, θα ρίξω ήδη το μισό μέσα. Το μισό αλεύρι. Διότι ξέρω ότι είναι να το τραβήξει. Και θα αρχίσω με το χέρι μου. Να ζυμώνεις. Να ζυμώνω. Ένα λεπτό μόνο μου. Πάει.
Προσθέτω λοιπόν. Προσθέτω αλεύρι και ζυμώνεις. να κάνω μια ωραία ζύμη μαλακή που θα δείτε πώς θα την χρησιμοποιήσω. Τη γέμιση την κάνω στο τέλος και θα σας πω τον λόγο. Υποψιάζομαι να μην σκουρίνουν τα χρυσόμυλα. Και εκείνο, αλλά παραπάνω δεν θέλω να την ετοιμάσω από Να νωρίς. μην κατεβάσει υγρά. Μπράβο. Που να βάλεις τη ζάχαρη. Ναι, η ζαχαρή θα μου κατεβάσει υγρά. Μάλιστα, είναι εδώ τα μικρά μυστικά που κάνουν τη διαφορά. Μπράβο. Το αλεύρι μου, φίλες μου, είναι μετρημένο στην τρίχα. Όταν έχετε τα ογκομετρικά σας δοχεία, έχετε τη ζυγαριά σας, δεν έχει παρά να έχετε επιτυχία. Εμείς προσπαθούμε να δίνουμε όλες τις πληροφορίες Βέβαια. ακριβώς γιατί σεβόμαστε και τον εαυτό μας και τους φίλους και φίλες που μας παρακολουθούν Είδες. και τα υλικά. Ακριβώς. Καθαρή Ακριβώς. λεκάνη Με και- τα 300 γραμμάρια δεν χρειάστηκα τίποτα. Θα χρειαστούμε λίγο αλεύρι που είναι ανοίγω τις μικρές τις πιτούλες. Μάλιστα. Γι' αυτόν το έχω δίπλα. Άρα έβαλες 300 γραμμάρια αλεύρι ζύμη. μέσα στη ζύμη. 2 φλιτζάνια αλεύρι, φίλες μου. Αλλά το ζυγίζουμε κιόλας. Βέβαια. Είναι το φλιτζάνι χωρητικότητας 250 ml που Ναι, χρησιμοποιείς. ναι. Το φλιτζάνι. Το μεγάλο. Το μεγάλο. Το μεγαλούτσι. Τώρα το κλείνω εδώ Ναι. και το αφήνω στην άκρη. Τι ωραία χρυσόμυλα. Άμα να μου θέλουμε να τα φάμε. Φάμε κιόλας, αλλά μαν και χρησιμοποιάτε πολλά. Τρία χρυσόμυλα. 3 χρυσόμυλα όλα κι όλα. Πλημμένα. Καλής ποιότητας. Τα φροντίζουν η Στέλλα πάρα πολύ τα Ναι. δέντρα τους. Και ο Γιώργος. Και ο Γιώργος. Μιχάλη μου, θα τα κόψουμε κυβάκια. Μικρά κυβάκια. Ακριβώς. Μην βιαστείτε να τα κόψετε που νωρίς. Άρα λίγο πριν τα χρησιμοποιήσουμε. Ναι, ακριβώς. Πριν χρησιμοποιηθούν στη γέμιση. Ακριβώς, τούτο. Έχουμε πλήρη ησυχία σήμερα. Ναι. Ωραία. Να τα κόψεις όλα και να συνεχίσουμε. Θα μας μείνει και λίγο, το τρώμε. 40 γραμμάρια. Μάλιστα. Περίπου 40 γραμμάρια λοιπόν. Ανοίγω και μικρά πιτάκια. Αλευρώνεις τη σανίδα σου. Παίρνεις ζύμη περίπου 40 γραμμάρια και ανοίγεις μικρή Άντε. πίτα. Να ετοιμάσουμε τη Κομμένα. γέμιση. Έμεινα την τελευταία ώρα, φίλες μου, για τον λόγο που σας είπα. Θα μπούσει 2 κουταλιές, και ένα κουταλάκι. ένα κουταλάκι κανέλα. Εγώ θα τη βάλω με το μάτι, φίλες μου. Και Τη βανίλια. για άρωμα η βανίλια μας. Πάει και βανίλια. Να κατέβουμε. Θα κατέβουμε και αρχίζουμε. Πριν να μας κατεβάσουν Θέλει καλό υγρά. να κατεβαίνω. Ήδη, Μιχάλη, άρχισε και Αμέσως, γυαλίζει. αμέσως, αμέσως. Άρχισε και γυαλίζει. Υδρώνει. Στο κέντρο να βάλω Άρα και κάνω τα μικρά πουγγιά. Μαζεύω το έτσι, έτσι και γίνεται ένα πουγγί. αυτό είναι. Κάνουμε το έτσι όμορφο Και πάει στο δίσκο. και πάει στο δίσκο, Μιχάλη. Αν περισσέψει χρυσόμυλο θα το φάμε. Βέβαια. Αν χρειαστούμε θα κόψουμε ακόμη μισό χρυσόμυλο. Βάλω το αλευράκι, τραβά την υγρασία, φίλες μου, χρειάζεται το αλευράκι και κλείω το σαν πουγγί. Πιάνω το έτσι. Θα τα κάνεις όλα λοιπόν με τον ίδιο Όλα με τον ίδιο τρόπο. Εν τω μεταξύ, φίλες μου, έχω ανάψει το φούρνο μου στον αέρα στους 180 βαθμούς. Δεν θα αργήσουμε δηλαδή. Δεν θα αργήσουμε, επειδή είναι πολλά. Να σε αφήσω λοιπόν να τα φτιάξεις όλα Το κλείσουμε καλά. και να επανέλθω. Κλείουμε τα καλά. Μας έφτιαξε 12 βερίκοκο πιτάκια η Ελίζα και έμεινε και μία κουταλιά βερίκοκο. Θα το φάμε. Πάμε για Φουρνίζουμε φούρνισμα. στους 180 80 βαθμούς Κελσίου στον αέρα. Στη μεσαία θέση. Ναι, ναι, στη μεσαία. Πάμε. Τώρα καλή ώρα, Χρυσή. Ωραία. Να φας τι. Μαρμελάδα. Με την κανελούα, να. Πιθανή. Και τα γατάκια μες στα πόδια σου. Άρα, καλή ώρα. Τα γατάκια μας τρώνε. Θα σβήσω όμως. Άντε, τελειώσαμε. Τελειώσαμε, Μιχαλή. Πάμε έξω να τα ραντίσεις με ροδόστομα. Μετά από 25 λεπτά στο φούρνο. Τα ψεκάζω, φίλες μου, Με ροδόσταγμα. με ροδόσταμα, να φώνερον ό,τι έχετε. Τέλος, βάζουμε από πάνω ζάχαρη, άχνη και κανέλα, όσοι θέλει ο καθένας. Τι ωραία καλυψημένα. Ωραία. Όσοι λοιπόν έχετε αρκετά χρυσόμυλα, βερίκοκα όπως λέμε, φτιάξτε τα όπως σας δείχνει η Ελίζα. Κόψουμε ένα. Από τώρα, Ναι, έλα. κόψτε το. Δες, Μιχάλη μου. Δε τι ωραίο.
Με τι ωραίο. Φίλες μου, μπορείτε να βάλετε και αμύγδαλα μέσα. Να βάλουν και λίγα καρύδια. Ναι, ή καρύδια. Στη γέμιση. Στη γέμιση άλλες φορές βάζω και καρύδι μέσα. Σήμερα δεν έβαλαμε. Δεν τι ωραίο, Μιχάλη μου. Δεν τι ωραίο από μέσα. Γίνεται μία μαρμελάδα από μέσα. Δεν τι ωραίο. Ξεχάσαμε να βάλουμε καρύδια μέσα. Οπότε θα τα φάμε στο χέρι τα καρύδια. Μπαίνει έτσι εδώ και τρώεις το έτσι. Μάλιστα, ωραία. Ωραία φίλοι και φίλες. Φτιάξτε λοιπόν αυτά τα υπέροχα πιτάκια με βερίκοκο και καρύδια. Απολαύστε τα. Γράψτε μας στα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας αν δεν έχετε ήδη γραφτεί. Πατήστε και το κουδουνάκι για να ενημερώνεστε μόλις δημοσιεύουμε νέο βίντεο και να είστε καλά. Θερμά σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεο μας. Θερμές ευχές σε όλους. Γεια σας φίλοι και φίλες και θα τα ξαναπούμε στο επόμενο μας βίντεο. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά. Φίλες και φίλοι μου, θα απολαύσω το γιαούρτι μου με μαρμελάδα καρπουζιού, είναι φανταστική. Και καρύδια. Και καρύδια που έσπασε ο Μιχάλης. Από την καρδιά μας. Είναι ένα φανταστικό σνακ. Είναι η μαρμελάδα καρπουζιού που φτιάξαμε τελευταίως. Έχω και παρέα σήμερα.